ευγενική και καλοκάγαθη. Ο γιος της είναι 5 χρόνια μεγαλύτερός μου, ένας ξανθός νέος, ωραίος σαν αρχάγγελος. Οι Γερμανίδες τον λέγουν ο νέος Απόλλων. Πολύ ζωηρός και έξυπνος, αλλά αριστοκράτης στους τρόπους, ομιλεί λαμπρά 5 γλώσσες και με τη μητέρα του συνήθως αγγλικά. Δυστυχώς έμπλεξε με τα γερμανικά σωματεία, πίνει πολύ μπύρα, μονομαχεί συχνά και παρημέλησε τα μαθήματά του. Τα χρόνια αυτά, τα 12 της Γερμανίας, ήταν χρόνια ανέμελης και ας πούμε φοιτητικής ζωής με ζηθοποσίες, με κελνερίνες. Κελνερίνα είναι η κοπέλα που σερβίρει, η σερβιτόρα στις μπειραρίες της Γερμανίας, αφράτες, ωραίες, δροσερές και πρόθυμες στον έρωτα οι κελνερίνες. Με αυτές ζει με μονομαχίες οι οποίες του άφησαν και κάποια ουλή στο πρόσωπο. Ήταν πάντοτε ας πούμε νικητής σε αυτές τις περιπτώσεις, με σκάκι, και τα μαθήματα τα πανεπιστημιακά τα αφήνουμε κλπ. Πράγμα που του δημιούργησε και το άγχος, όπως είπαμε. Πολύ αργότερα, το 1924, σε νοσταλγικές αναμνήσεις του πλέον από το Μαβίλι, ο Ηλίας Πανταζόπουλος περιγράφει και ψυχογραφεί τον παλαιό συμφοιτητή του με τρόπο τόσο αντικειμενικό και πιστικό, που μας επιτρέπει να εξηγήσουμε τη μακρά παράταση των σπουδών του τελευταίου στη Γερμανία. Εξωτερικώς παρουσίαζε ο Μαβίλης τον τύπο της βορείου λεγόμενης φυλής. Ήτο υψηλός, ξανθός, δολιχοκέφαλος, με γαλανά μάτια, ογκώδης και βαρικίνητος, και ως ψυχικόν κληροδότημα αυτού του μέρους της υπάρξεώς του, δύνατέ της να καταλέξει την ευσυνειδησίαν και την αφοσίωσιν εις το καθήκον. Ψυχικός όμως είχεν όλες τας γραμμάς των ανδρών της αναγεννήσεως. Μεγαλοπρεπής εις το αίσθημα και την δίαιταν, φιλομαθής και τετραγωνικός εις την σκέψην, ηγάπατες επικινδύνους περιπετίας και λάτρης του υποτισμού, γενναίος και πιστός, ήτο ο τύπος του υπότου, άνεφόβου και μορφής, παρελθόντων αιώνων. Αμφωτέρας όμως αυτάς τας κληρονομικότητας, επεσκίαζον 3 δυνάμεις του νεοελληνικού αίματός του, εις την πλέον καθαράν και ωραίαν έκφανσήν των, οποία και έδωσαν την τελικήν σφραγίδα εις την ύπαρξήν του και την κατεύθυνσιν εις την ζωήν του. Αγαθότης, εθελοθυσία και φιλοτιμία. Ένα πανωραίον, αλλά τραγικόν μείγμα. Εις την Γερμανίαν επεδόθη ψυχήτε και σώματι εις την πολυθόρυβον αλλά και ποιητικήν ζωήν των φοιτητικών σωματείων. Η εξαιρετική του ανδρική καλονή, η ευσυνείδητος στήρησης όλων των κανόνων της εθιμοτυπίας, μέχρι της αδαμάστους ηθοποσίας ακόμη, η ακλόνητος ψυχραιμία του εις τας μονομαχίας, το ευγενές και έντιμον του ήθους του, τον ανέδειξαν ένα ιδεώδη τύπον φοιτητού, τον οποίον με την περηφανία σε επεδείκνυον οι Γερμανοί συνάδελφοί του τότε και με τα συγκινήσεως και θαυμασμού αναφέρουν ακόμη και σήμερον, το 1924. Και σε άλλο σημείο των παλαιών του αναμνήσεων, ο Ηλίας Πανταζόπουλος γράφει: «Εις τα σπουδάς του ήτο άτακτος και εκείνο που λέγομεν αμελής. Ενώ επί εβδομάδας δεν έπιανε βιβλίο εις το χέρι του, εκλίνε το έφνης επί ημέρας εις το δωμάτιόν του και λησμόνει πολλάκις με την μελέτην φαγητών και ύπνων. Μία τεραστία μνήμη και μία απίστευτος δύναμη συγκεντρώσεως τον κατέστησαν εν δοχείων θησαυρού εγκυκλοπαιδικών γνώσεων, σπανίως απαντώμενων. Η ανάγκη να δώσει εξετάσεις και πάρει ένα δίπλωμα χάρη των γονέων του, ήτο το βασανιστήριον της νέας του ζωής, διότι του ήτο αδύνατο να επιδοθεί η συστηματικά σπουδάς, και αυτός ο εκλεκτός των μουσών και των γραμμάτων
εδηλία να προσέλθει σε εξετάσεις επί έτη, ενώ από τον πρώτον ετών της φοιτήσεώς του ή το καλύτερον παντός άλλου παρασκευασμένος. Η μακριά παραμονή του Μαβίλη στην Γερμανία, χωρίς αποπεράτωση των σπουδών του, του έγινε με τον καιρό ψυχικό μαρτύριο. Όπως μας πληροφορεί ο κατόπιν φίλος του Κώστας Πασαγιάννης, για μακρό διάστημα δεν έγραφε στους γονείς του. Για χρόνια στη Γερμανία δεν έγραφε ούτε ένα γράμμα στους δικούς του, που ελαχταρούσαν ένα μήνυμά του στην Κέρκυρα. Χρειάστηκε να ταξιδέψουν οι ίδιοι του στη Γερμανία, μία φορά ο πατέρας του και άλλη μία η μητέρα του για να τον ειδούν. Τέλος επήγε και έμεινε εκεί 3 χρόνια μαζί του η αδελφή του για να γράψει κάποτε στο σπίτι τους. Κι όμως ούτε στιγμή δεν έπαψε να τους λατρεύει στην ξενιτιά του την αγλίκαντη. Το 1890 πήρε το δίπλωμά του, περισσότερα για να ικανοποιήσει επιτέλους την αγωνία των γονέων του, που μαράζωναν από τον καημόν τους, παρά από δική του επιθυμία, και αμέσως επέστρεψε στην αγαπημένη του Κέρκυρα. Από την ιδιαίτερη πατρίδα του δεν απομακρύνθηκε πια παρά για σύντομα ταξίδια στην Αθήνα, ιδίως ως βουλευτής το 1910-1911 με τον Βενιζέλο. Το 1911 πήγε και στην Αίγυπτο στις Πυραμίδες ή για θελοντική συμμετοχή στις απελευθερωτικές προσπάθειες του έθνους. Τον Ιούλιο-Αύγουστο του 1896 στην Επανάσταση της Κρήτης, Σφακιά. Τον Απρίλιο του 1897 στο μοιραίο Ελληνοτουρκικό πόλεμο στην Ήπειρο, 5 πηγάδια, Λούρος, όπου και τραυματίστηκε. Και τον Οκτώβριο-Νοέμβριο 1912 πάλι στην Ήπειρο, Αθήνα, Θεσσαλία, Μακεδονία, Ήπειρος, Ιωάννινα, Δρίσκος, όπου και βρήκε ηρωικό θάνατο στις 28 Νοεμβρίου του 1912. Ας επανέλθουμε όμως το 1890. Μετά τα 12 χρόνια σπουδών στη Γερμανία, ακολουθούν 22 χρόνια ζωής του Μαβίλη στην Κέρκυρα, 1890-1912. Ποια ήταν η καθημερινή απασχόληση του ποιητή στα ώριμα αυτά χρόνια της ζωής του?